Καλησπέρα, κυρία Καλέμη. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε που είστε εδώ κοντά μας. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και μου ως δώσατε μέλος αυτή την ευκαιρία να έρθω του κοντά σας. Συνδέσμου Ελλήνων Επιστημόνων, όπως είμαστε και δύο μέσα. Λοιπόν, είσαστε και συγγραφέας εκτός από μηχανολόγος μηχανικός. Ναι, έχω ξεκινήσει το πρώτο μου βιβλίο για την ώρα. Σκέφτομαι βέβαια, θέλω να κάνω και άλλα πράγματα και επόμενα. Θα μας μιλήσετε τα συνέχεια. Έχετε γράψει λοιπόν την πυρασφάλεια επιβατηγού πλοίου από τις εκδόσεις Σέλκα 4μη εκδοτική. Σωστά. Ναι, είναι στις τεχνικές εκδόσεις, είναι από τις πιο παλαιότερες εκδοτικές εταιρείες και τις πιο αξιόπιστες, περισσότερο αξιόπιστες. Μάλιστα. Πείτε μας έτσι λίγο και για τις σπουδές σας και πώς έτσι το σκεφτήκατε να το αποτυπώσετε σε ένα βιβλίο. Συνήθως οι μηχανολόγοι δεν το κάνουν εύκολα. Οι νέοι μηχανολόγοι ίσως. Οι παλιοί, επειδή είμαστε ναυπηγοί και μηχανολόγοι στο Μετσόβιο Πολυτεχνείο, μέχρι το τρίτο έτος είμαστε μαζί, κάναμε κοινά μαθήματα. Οπότε υπήρχε μια όσμωση μεταξύ των δύο ειδικοτήτων. Εγώ έτυχε να κάνω την διπλωματική μου στο Πολυτεχνείο πάνω στην πυρασφάλεια επιβατηγού πλοίου. Βέβαια είχα πάντα με τα πλοία μια αγάπη και με τη θάλασσα. Εντάξει, είμαι από το Μαραθώνα, η θάλασσα είναι κοντά και είχαμε πάντα μια... Βέβαια δεν είναι κανένα λιμάνι, αλλά είχαμε μια πολύ ωραία επαφή με τη θάλασσα. Και δει κιόλας με τα ταξίδια. Και γι' αυτό είναι και. Γιατί πολλοί με ρωτάνε γιατί επιβατηγό πλοίο και δεν έκανα. Επειδή είναι τα φορτηγά, τα μπαλκάριες και όλα αυτά έχουν πιο μεγάλη αγορά, πιο μεγάλο κοινό. Και πολλοί με ρωτάνε γιατί επιβατηγό πλοίο που είναι πιο περιορισμένο. Και είναι δύο οι λόγοι που έκανα αυτό. Το ένα ήταν αυτή με τα ταξίδια πάντα, όταν έμπαινα από μικρή σε ένα καράβι να ταξιδέψω. Πάντα είχα την περιέργεια πώς αυτό λειτουργεί, πώς μας πάει πάνω στη θάλασσα. Και μετά ο άλλος λόγος είναι η αγάπη μου και το ενδιαφέρον μου για τον άνθρωπο και την ασφάλεια. Σωστά. Και όταν είμαστε, δηλαδή πολύ περισσότερο, όταν είναι κάποιος πάνω και ταξιδεύει, είναι απλώς επιβάτηση, κάνει τις διακοπές του πάνω σε ένα πλοίο, γιατί είναι και τα κρουαζερόπλοια. Επιβατηγό δεν είναι μόνο το πλοίο που μας μεταφέρει από ένα λιμάνι σε ένα άλλο. Είναι και αυτά που κάνουμε τις διακοπές μας, κάνουμε τις κρουαζιέρες μας και μπορεί κάποιοι να περάσουν και μέρες πάνω στο πλοίο χωρίς να έχουν κατέβει σε λιμάνι. Άρα είναι ένα πλωτό ξενοδοχείο. Οπότε οι λόγοι ασφάλειας είναι ακόμη πολύ πιο σημαντικοί και πολύ πιο ενδιαφέροντες. Και έτσι βγήκε το επιβατηγό πλοίο. Και μετά έκανα και ένα μεταπτυχιακό πάνω στο Marine Engineering Management στο Greenwich, όπου και εκεί πάλι εστιάστηκα στην πυρασφάλεια και γενικά στα πλοία, αλλά το επιβατηγό πάντα έμενε στο μυαλό μου και στη σκέψη μου. Κάποια στιγμή βρέθηκα με τον κύριο Σελούντο, που είναι ο ιδρυτής αυτής της εκδοτικής εταιρείας. Κουβεντιάζοντας, λέγαμε διάφορα, είπα και για τη διπλωματική, είπα και για τα μεταπτυχιακά μου, είπα για όλα αυτά. Μου λέει, δεν μου φέρνεις να δω, λέει, τι έχεις κάνει. Και όταν το είδε όλο το πόνημα, του άρεσε πάρα πολύ. Και έτσι ξεκινήσαμε και εκδόθηκε αυτό το βιβλίο, βγήκε αυτή η έκδοση, η οποία μέσα αυτή η έκδοση έχει, εκτός από τα πρακτικά θέματα, δηλαδή πώς προλαμβάνουμε μια φωτιά, πώς την καταστέλουμε, έχει και την νομοθεσία. Έχει ελληνική, διεθνή νομοθεσία και ακόμη έχει και ένα κεφάλαιο που είναι πάνω στην ιστορία, στην νομοθεσία του πλοίου από τα αρχαία χρόνια μέχρι σήμερα. Ωραίο αυτό. Ναι, γιατί έχουμε την ιστορία, έχω ένα, έτσι ας το πω, μεράκι και ήθελα να το βάλω και αυτό μέσα και το έψαξα αρκετά. Και ξεκινάει από την αρχαία Ελλάδα, όταν ήταν η αρχαία Ρόδος, πρώτη δύναμη σε όλη τη Μεσόγειο. Και υπάρχουν τα πρώτα ψήγματα νομοθεσίας, όπου απαγορευόταν να τηγανίζουν ψάρια πάνω στα πλοία όταν είχε τρικυμία, γιατί τότε τα πλοία ήταν ξύλινα και με την τρικυμία μπορούσε εύκολα να αναποδογυρίσει το τηγάνι ή να φύγει η φωτιά και να καεί και οπότε να βυθιστεί. Και μετά έχει μια πορεία, είναι ένα ολόκληρο κεφάλαιο που έχει μια πολύ ωραία διαδρομή μέσα ανά τους αιώνες με την νομοθεσία. Ωραία. Και έτσι είναι καλό που μας κάνατε και το διαχωρισμό για το επιβατηγό πλοίο, το τι σημαίνει και η πυρασφάλεια για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές, γιατί φαντάζομαι ότι μπορεί ο κόσμος να μην το ξέρει αυτό. Ναι, εντάξει, για την πυρασφάλεια λίγο πολύ νομίζω ότι είναι λίγο γνωστό για το επιβατηγό. Ναι, το επιβατηγό, ναι, πώς είναι. Ναι. Υπάρχουν πάρα πολλές κατηγορίες πλοίων, που αν ξεκινήσουμε να συζητάμε γι' αυτό θέλουμε. Όχι, εντάξει, ναι.
Έτσι λοιπόν φροντίζουμε και το περιβάλλον, έτσι. Ναι, με αυτό είναι διπλό, μην πω και τριπλή προστασία και τριπλό, και εγώ έτσι σκεφτόμουν. του περιβάλλοντος με το να προστατεύεις οποιοδήποτε πλοίο, όχι μόνο το επιβατηγό, από το θέμα της φωτιάς. Καταρχήν είναι ότι όταν γίνεται καύση, βγαίνουν διάφορα, εκλείονται πάρα πολλές ουσίες και αέρια, τα οποία είναι επιβαρυντικά στο περιβάλλον, είτε είναι στη θάλασσα είτε είναι στη ξηρά. Το άλλο που έχει με το πλοίο είναι τα καύσιμα, που μολύνεται μέσα και η θάλασσα. Εκτός δηλαδή από την ατμόσφαιρα, τον περιβάλλοντα, τον αέρα, μολύνεται και ο θαλάσσιος και ο βυθός και ο θαλάσσιος χώρος. Οπότε, προστατεύοντας ένα πλοίο, εκτός από το να προστατεύεις ανθρώπινες ζωές, να προστατεύεις την περιουσία που είναι το πλοίο, προστατεύεις και το περιβάλλον και πέρα από το θάλασσα, σαν το πλακτόν, τα φυτά και της θάλασσας, είναι και ζωντανοί οργανισμοί, τα ψάρια, τα οποία μετά ξαναεπιστρέφουν πάλι στους ανθρώπους όταν τα καταναλώνουμε, και άρα υπάρχει μια αλυσίδα που ανακυκλώνονται όλες αυτές οι βλαβερές ουσίες που μπορεί να περάσουν εκτός από την ατμόσφαιρα και στον ανθρώπινο οργανισμό. Πολύ καλό, έτσι, να βρούμε κάποιους τρόπους να το φροντίσουμε και αυτό τελικά. Ναι, γιατί εντάξει, χρειάζεται να τα βλέπουμε σφαιρικά τα πράγματα. Αυτή η έκδοση λοιπόν στον χώρο της ναυτιλίας τι θα μπορούσε να προσφέρει, πέρα από όλα όσα είπαμε μέχρι τώρα? Ναι, θα μπορούσε να... Καταρχήν, αυτό που έτσι ήταν σκοπός της έκδοσης, έχει γραφτεί σε πολύ απλή γλώσσα, που μπορεί να γίνει κατανοητό από άτομα τα οποία δεν χρειάζεται να έχουν ακαδημαϊκές σπουδές. Γιατί στην ναυτιλία δεν υπάρχουν μόνο οι αξιωματικοί ή υψηλά ιστάμενοι σε ένα πλοίο που έχουν έτσι κι αλλιώς πολύ καλές σπουδές. Υπάρχει και το πλήρωμα που είναι το χαμηλότερο πλήρωμα. Οπότε και πολλές φορές η προστασία και η ασφάλεια και του πλοίου και των ανθρώπων βασίζεται όχι μόνο στο ανώτερο πλήρωμα και στο κατώτερο. Οπότε χρειάζεται να πιάνουμε την εκπαίδευση, να φροντίζουμε να εκπαιδεύουμε, πιστεύω, από το μάγειρα, από αυτόν που καθαρίζει τις καμπίνες, από το πιο απλό εργαζόμενο μέσα στο πλοίο, να τον έχουμε ενημερωμένο για τους κινδύνους που διατρέχει και πώς μπορεί να προλάβει αυτούς τους κινδύνους. Πρόληψη. Η πρόληψη, αυτό το σημαντικότερο πράγμα είναι η πρόληψη. Η καταστολή είναι ένα άλλο θέμα, αλλά όταν προλαμβάνεις, γενικά σε όλα τα θέματα στη ζωή, όταν υπάρχει πρόληψη, η καταστολή μετά, αν σου συμβεί κάτι κάποια στιγμή, μια στραβή, είναι πολύ πιο εύκολο να το καταστήλεις όταν ξέρεις από τι προέρχεται, από τις αιτίες που προέρχεται το κακό που σε έχει βρει. Οπότε, γι' αυτό πιστεύω ότι αυτό που μπορεί να προσφέρει στην ναυτιλία αυτή η έκδοση είναι στον χώρο της εκπαίδευσης. Και επειδή γίνονται και στα πλοία πάρα πολλά σεμινάρια και στο προσωπικό επάνω για να τους εκπαιδεύουν σε όλα τα θέματα, είναι πολύ εύκολο να το δώσουν σε έναν οποιοδήποτε άνθρωπο απλό, να διαβάσει, να δει, γιατί έχει ένα ολόκληρο κεφάλαιο που αναφέρεται στις αιτίες της φωτιάς πάνω στο πλοίο. Ποιες θα μπορούσαν να ήταν έτσι 2-3 περιπτώσεις απλώς να μας πείτε? Μια πολύ κλασική αιτία είναι το βραχικύκλωμα, που μπορεί να γίνει είτε από παλιές εγκαταστάσεις που δεν έχουν ανανεωθεί, είτε από προσεξία γιατί κάτι έχει μείνει, ένα καλώδιο, κάπου έχει κάτι γίνει και δεν το έχει δει κάποιος, ή το έχει προσέξει, το έχει δει και έχει πει δεν βαριέσαι, άστο κάποια άλλη στιγμή. Μια άλλη βασική αιτία είναι το κάπνισμα. Οι στάχτες, δηλαδή μπορεί και από τις στάχτες, όπου πετάει κανείς τις στάχτες, μπορεί να... Και μετά πρέπει να είναι παντού όλα πάρα πολύ καθαρά, όχι μόνο οι χώροι ευδιαίτησης που βρίσκεται ο πολύς ο κόσμος. Χρειάζεται να είναι καθαρά και τα μηχανοστάσια, να είναι και οι κουζίνες, και οι κουζίνες είναι πάρα πολύ επικίνδυνοι χώροι, υψηλού βαθμού κινδύνου χώροι, γιατί έχουν τα λίπη, τα λάδια που είναι μέσα στις φριτές, εκεί που μαγειρεύουν. Πολλές φορές κάτω τα δάπεδα δεν είναι ιδιαίτερα καθαρά. Οπότε εκεί και αναπτύσσονται και υψηλές θερμοκρασίες. Οπότε και σε αυτούς τους χώρους είναι πολύ εύκολο να ξεκινήσει το κακό. Έχετε και ένα CD-ROM. Ναι, έχει και ένα CD-ROM αυτή η έκδοση, όπου σε αυτό το CD-ROM βρίσκονται όλη η ελληνική νομοθεσία, με όλες όμως τις βελτιώσεις εγκυκλίου στις νομοθεσίες που έχουν ξεκινήσει από το 60 μέχρι σήμερα. Υπάρχει η διεθνής νομοθεσία που είναι η SOLAS,
Υπάρχει και κοινοτική οδηγία που αναφέρεται πάνω στην πυρασφάλεια επιβατηγού πλοίου. Επίσης υπάρχουν στατιστικά στοιχεία που δείχνουν για πλοία που έχει ξεκινήσει για κουραζερόπλοια ή για υπεροικιάνια, γιατί παλιά ήταν τα υπεροικιάνια, τα οποία τώρα βέβαια δεν υπάρχουν, τα οποία έχουν βυθιστεί και η αιτία βύθισης του είναι η πυρκαγιά, η φωτιά. Και ακόμη υπάρχει μια μελέτη ενός πλοίου, ενός πλοίου με τις καμπίνες και με όλα αυτά, πλήρη μελέτη πυροπροστασίας με τα σπρίγκλερς, με όλα τα συστήματα που χρειάζεται, με τις φωλιές, με τους φορητούς πυροσβεστήρες, με τα πυροδιαμερίσματα, μια πλήρης μελέτη ενός πλοίου. Άρα βοηθά λοιπόν η παρούσα έκδοση στην εκπαίδευση του πληρώματος. Ναι, βοηθάει, πιστεύω ότι βοηθάει πάρα πολύ. Και στην ναυτιλία, και στην προστασία του περιβάλλοντος. Και στην προστασία του περιβάλλοντος και μπορεί και σε αυτά, δηλαδή πέρα από το χώρο καθαρά της ναυτιλίας, μπορεί και στις λιμενικές αρχές. Και αυτό είναι και πολύ αυτό, γιατί να το πούμε, πάρα πολλά, βέβαια. ναι. Γιατί όλα αυτά τα πλοία παίρνουν από τις λιμενικές αρχές το OK, ότι είναι το αξιόπλο. Έχει γίνει, ας πούμε, κάποια προσπάθεια να δοθεί το βιβλίο αυτό ή ίσως και ένα άλλο από τους αντίστοιχους εκδοτικούς οίκους προς τις λιμενικές αρχές? Γνωρίζετε κάτι τέτοιο? Για άλλο δεν ξέρω. Γι' αυτό έχει γίνει κάποια προσπάθεια και για τους νεογνώμονες, γιατί πέρα από τις λιμενικές αρχές είναι και οι νεογνώμονες. Οι νεογνώμονες είναι οργανισμοί που ανήκουν σε κράτη, όπως υπάρχει ο ελληνικός νεογνώμονας, υπάρχει ο νορβηγικός νεογνώμονας, οι οποίοι πιστοποιούν το αξιόπλο του πλοίου. Και μέσα σε αυτή την πιστοποίηση υπάρχει και το θέμα της πυρασφάλειας. Αν τηρούνται όλα τα μέτρα πυροπροστασίας, αν συντηρούνται καλά, αν υπάρχουν, γιατί εκτός από τα συστήματα είναι και οι άνθρωποι, δηλαδή κάθε πλοίο έχει ομάδα πυρασφάλειας. Ναι. Οι ομάδες αυτές πρέπει να είναι καλά εξασκημένες, να ξέρουν πού υπάρχουν όλα αυτά τα συστήματα που χρειάζονται για την καταστολή, αν λειτουργούν καλώς και να ξέρουν και να τα χρησιμοποιούν κιόλας. Οπότε οι νεογνώμονες και οι λιμενικές αρχές, όταν δίνουν το OK ότι είναι το αξιόπλο ενός πλοίου, ελέγχουν πέρα από όλα τα άλλα τα safeties, ελέγχουν και το θέμα της πυρασφάλειας και όλα αυτά που σας είπα. Δηλαδή, αν υπάρχουν οι ομάδες πυρασφάλειας, ποια άτομα τα αποτελούν. Υπάρχουν πάλι φύλλα που συμπληρώνουν, checklist, που συμπληρώνουν σε κάθε περιπολία ή σε κάθε έλεγχο ή σε κάθε εξάσκηση, συμπληρώνει ο υπεύθυνος αξιωματικός του πλοίου, συμπληρώνει ορισμένα, δηλαδή τι είδε, τι έκανε, ποια άτομα συμμετείχαν, αν ήταν εντάξει, τι κατάσταση ήταν. Οπότε υπάρχει ένα ημερολόγιο πάνω στα θέματα αυτά της προστασίας, της πυροπροστασίας και γενικά της προστασίας του πλοίου. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Υπάρχει σύστημα ISO σε αυτά όλα? Υπάρχει σύστημα ISO. Η ασφάλιση ποιότητας. Υπάρχει η ασφάλεια ποιότητας και στα πλοία είναι και το ISM. Εκτός από το ISO, από το 14.000 είναι για το περιβάλλον. Το 9001-2008 είναι για την ποιότητα, για το quality. Ωραία. Και στα πλοία υπάρχει και το QSF που είναι πάνω στην ασφάλεια της εργασίας και της υγιεινής. Σωστά. Αλλά τα πλοία έχουν και το ISM που είναι ένα παράλληλο του ISO, είναι ειδικά για τα πλοία που συμπληρώνονται πάλι και σε αυτά, έτσι υπάρχουν κάποιες λειτουργικές διαδικασίες, τις οποίες πρέπει να συμπληρώνουν τα πλοία για να δίνουν ότι τηρούν όλα αυτά. Και το quality και το ασφάλεια εργασίας και περιβάλλοντος, για το περιβάλλον, για την ασφάλεια του περιβάλλοντος και όλη τη λειτουργία που έχει, γιατί είναι διαφορετική λειτουργία. Όλη η διαδικασία λειτουργίας ενός πλοίου, πώς να συντηρείται, πώς όταν μπαίνει και στα λιμάνια, την ώρα που θα βγει πρέπει να τηρούνται κάποιες διαδικασίες, κάποιες νόρμες, κάποια πρότυπα. Για τα πλοία είναι παράλληλο με το ISO, είναι το ISM. Και όλα τα πλοία έχουν αυτό το. Και αναφέρεται και μέσα στο βιβλίο, επειδή αναφέρεται για την νομοθεσία, αναφέρονται και όλα αυτά και για το ISO, για το 9000, για το quality και για το περιβάλλον, για την ασφάλεια. Όλα αυτά τα ISO που είπαμε, να μην τα επαναλαμβάνω πάλι. Έχει μεταφραστεί σε άλλες γλώσσες ή ενδέχεται να γίνει κάτι τώρα τέτοιο? είμαι στη διαδικασία. Α, το έπιασα. Είμαι στη διαδικασία γιατί μου είχε κάνει το Γενάρη που μας πέρασε, μου έκανε όχι σε μένα, στο βιβλίο ένα αφιέρωμα, το All About Shipping. Το All About Shipping είναι ένας Έλληνας, το έχει ο κύριος Τζον Φαράκλας, ο οποίος όμως ζει και εργάζεται και δραστηριοποιείται στο Λονδίνο και είναι μια ηλεκτρονική εφημερίδα ναυτιλιακή, που είναι
σχεδόν, αν όχι η πρώτη αυτή τη στιγμή στην παγκόσμια ναυτιλία, η πιο αξιόπιστη, είναι μία από τις πιο αξιόπιστες ηλεκτρονικές εφημερίδες στο παγκόσμιο χάρτη της ναυτιλίας. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και μου έκανε, γιατί είχα ετοιμάσει στα αγγλικά και περίληψη και είχα κάνει μια μίνι παρουσίαση στα αγγλικά, με φωτογραφίες από την παρουσίαση του βιβλίου, γιατί πέρσι τον Δεκέμβρη, 6 Δεκέμβρη, σχεδόν πριν ένα χρόνο ακριβώς, κάναμε την παρουσίαση του βιβλίου στο Τεχνικό Επιμελητήριο της Ελλάδας με ο Σύνδεσμος Ελληνίδων Επιστημόνων. Που είμαστε μέσα μαζί, που είμαστε μέλη εκεί, ναι. η κυρία Μπάτρα και αυτά. Ναι. Ο κύριος Ελούντες και ήταν και από το New York College, μέσω του οποίου έκανε και το μεταπτυχιακό μου ο κύριος Γκουσόπουλος στο πάνελ των ομιλητών. Ήταν και ο κύριος Χαράλαμπος Ευαγγελίδης, πρώην αξιωματικός του πολεμικού ναυτικού, στην παρουσίαση. Και είχα την παρουσίαση σε αρκετό φωτογραφικό υλικό και όλα αυτά μαζί με ένα κείμενο στα αγγλικά και παρουσίαση και τα περιεχόμενα του βιβλίου και κάποια από το CD. Τα είχα στείλει στον κύριο Φαράκλα, γιατί έτυχε να βρεθώ στην κοπή της πίτας των Ελλήνων εφοπλιστών στους Lloyds και έτσι γνωρίστηκα μαζί του. Και όταν του είπα τι κάνω και αυτά, ενθουσιάστηκε, μου λέει: έχεις κάτι, λέω. Πολύ ωραία, πολύ και ωραία έκανε αυτά. ολόκληρο, δηλαδή έκανε ένα πολύ μεγάλο, να είναι καλά, έκανε ένα πολύ μεγάλο αφιέρωμα και τώρα έχω ξεκινήσει και το μεταφράζω, απλά είμαι τώρα στη διαδικασία να κανονίσω τον εκδότη που θα... Υπάρχουν κάποιες προτάσεις, αλλά ακόμα δεν έχω καταλήξει μέσω ποιο εκδοτικού οίκου γιατί ο ίδιος οίκος δεν εκδίδει και στα αγγλικά ξενόγλωσσα βιβλλία και είμαι τώρα σε αυτές τις έρευνες. Τις διαδικασίες, μάλλον να κανονίσουμε πώς θα γίνει, ποιος θα αναλάβει. Ωραία, πολύ ωραία. Θα σας δοθεί και το υλικό και το δικό μας μετά τη συνέντευξη, οπότε να μας βάλετε και εμάς. Βέβαια, εννοείται. Εννοείται. Βέβαια. Είναι χαρά μου, γιατί στο όχι. Στην ηλεκτρονική αυτή εφημερίδα. Να ευχαριστήσουμε πολύ για αυτές τις πολύ ωραίες και χρήσιμες, νομίζω, πληροφορίες που λίγες φορές ακούγονται έτσι στο κοινό. Φαντάζομαι ότι το κοινό δεν θα τυχαίνει έτσι να μαθαίνει πολλά τέτοια πράγματα που είναι πολύ εξειδικευμένα. Να δώσουμε επόμενο ραντεβού μετά από αυτά που θα έχετε από το Λονδίνο να μας πείτε και να ευχηθούμε και καλή τύχη στην αγγλική του έκδοση, σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα χρειάζεται να μεταφραστεί. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και για τις ευχές σας και για το κάλεσμα και σε εσάς εύχομαι καλή τύχη σε όλα ό,τι κάνετε και να είστε πάντα καλά. Ευχαριστούμε Και πάρα εγώ ευχαριστώ.